Ήμουν στο ζωολογικό κήπο. Ήμουνα στο ζωολογικό κήπο. Λέω, κύριος! Ήμουνα στο ζωολογικό κήπο. Τι? Συγγνώμη, σε μένα μιλάτε. Πήγα στο ζωολογικό κήπο. Και μετά ήρθα μέχρι εδώ με τα πόδια. Μήπως ξέρετε να μου πείτε αν περπατούσα βόρεια? Πώς σε λένε? Ποιο είναι το μικρό σου? Πίτερ. Ξέχασα να σε ρωτήσω. Εγώ είμαι ο Τζέρι. Χάρηκα, Τζέρι. Τώρα στο άλλο μας θέμα. Εγώ μένω στο τελευταίο πάτωμα. Από την πίσω πλευρά. Πάλι δυτικά. Το δωμάτιό μου Είναι μια τρύπα. Και ο ένας του τείχος είναι από φελιζόλ. Αυτό το φελιζόλ Χωρίζει τη δική μου τρύπα από τη διπλανή. Υποθέτω ότι τα δύο αυτά δωμάτια. Ήταν παλιά. Μικρό βέβαια και εκείνο. Αλλά σίγουρα όχι τόσο γελία μικρό όσο το δικό μου. Ακούγεται πολύ καλό. Και πόσα βγάζεις? Άκου να δεις. Έλα τώρα. Βγάζω γύρω στις 18.000. Πετάω τα ψωμάτια. Και κρατάω μόνο τα μπιφτέκια. Φτάνω σπίτι. Ανοίγω την εξωπόρτα της πολυκατοικίας με κάθε προφύλαξη. Και να σου το κτίνος. Μπαίνω μέσα, κρατώντας πάντα τα μπιφτέκια που λέμε. Ανοίγω τη σακούλα. Και υπάρχει καλύτερο μέρος μέσα σε αυτή τη γελία φυλακή για να επικοινωνήσεις από ό,τι στην είσοδο ενός σπιτιού. Υπάρχει. Από πού αλλού να ξεκινήσεις για να καταλάβεις. Και ίσως Να σε καταλάβουν. Μια αρχή. Επικοινωνίας. Ίσως με ένα σκύλο. αυτό μόνο. Ένα σκύλο. Ένα σκύλο. Δεν φαντάζομαι να θες να φύγεις. Μη φύγεις. Όχι, δεν νομίζω. Του δώσα μια κλωτσιά και ανέβηκα τρέχοντας στο δωμάτιό μου. Είσαι όμως ένας. Πού τις βρίσκεις τόσες ιστορίες? Δεν είσαι υποχρεωμένος να τις ακούς. Κανείς δεν σε κρατάει εδώ από το ζόρι. Να το θυμάσαι αυτό. Ξέρω. Αλήθεια. Πολύ ωραία τότε. Ξεκινάμε λοιπόν. Αυτά που θα σου πω. Έχουνε σχέση. Με το πώς μερικές φορές. Χρειάζεται να κάνεις ολόκληρο κύκλο. Και να κόψεις δρόμο. Τουλάχιστον έτσι νομίζω. Πάντως. Εγώ πήγα στο ζωολογικό κήπο. Και περπάτησα Βόρεια. βορεινά. Που λες κι εσύ. Τι είναι Τζέντε, τι? Πολύ αστείο, Πίτερ. Πραγματικά δεν το περίμενα αυτό από σένα. Όλη αυτή την ώρα προσπαθώ να σου Όλο εξηγήσω. αυτό έχει σχέση με το πώς μερικές φορές. Δεν θέλω να ακούσω άλλο! Δεν καταλαβαίνω ούτε εσένα. Ούτε τη πει τον νοικοκυρά Το σου. σκύλο της. Φύγε! Σε προειδοποιώ. Φύγε το παντάκι μου! Ξέρεις πόσο γελίος γίνεσαι αυτή τη στιγμή. Δεν με γελάς, ρε! Το παντάκι μου! Είσαι τρελός. Θεότρελος. Τι ήρθε? Δεν θα με σκοτώσεις. Θα με σκοτώσεις. Η αλήθεια είναι ότι δεν περίμενα να περάσω ένα τέτοιο απόγευμα σήμερα. Λοιπόν, Τι άλλα νεάκια?